Καλησπέρα, είμαι η Ιλιάνα. Και εγώ είμαι η Ιωάννα και είμαστε φοιτήτριες του Τμήματος Φιλοσοφίας του Πανεπιστημίου Πατρών. Ανήκουμε στην ομάδα Προοπτικές, η οποία είναι μια φοιτητική επιστημονική ομάδα που έχει σκοπό την άσκηση και τη διάδοση της φιλοσοφίας. Η ομάδα αυτή δραστηριοποιείται μέσα από εβδομαδιαία podcast, οργάνωση συναντήσεων και άλλων ποικίλων δραστηριοτήτων. Στόχος μας γενικά είναι η έμπρακτη ενασχόληση των φοιτητών της φιλοσοφίας με το αντικείμενο των σπουδών τους και μέσω αυτής η εξωστρέφεια της ίδιας της φιλοσοφίας προς το ευρύτερο φοιτητικό κόσμο. Το θέμα μας σήμερα είναι ο Ρενέ Ντεκάρτ και οι αποδείξεις για την ύπαρξη του Θεού. Ποιος ήταν όμως ο Ρενέ Ντεκάρτ, Ιλιάνα? Λοιπόν, ο Ντεκάρτ αρχικά γεννήθηκε το Μάρτιο του 1596 στη Χάγη, η οποία ήταν μια πόλη της Γαλλίας που μεταγενέστερα πήρε το όνομά της από τον ίδιο και ονομάστηκε Ντεκάρτ, και πέθανε το Φεβρουάριο του 1650 στην Σουηδία από πνευμονία. Επομένως, αντιλαμβανόμαστε ότι εφόσον πέθανε από πνευμονία ήταν φιλάσθενος και ήταν και πολύ ταξιδεμένος. Σωστά. Γιατί, ναι μεν γεννήθηκε στη Γαλλία, πέθανε στη Σουηδία, αλλά παράλληλα έζησε και στην Ολλανδία. Το έργο του Ντεκάρτ λοιπόν εκτείνεται στη φυσική, τα μαθηματικά, τη γεωμετρία αλλά και την φιλοσοφία. Σε αυτό το σημείο να πούμε ότι ως φιλόσοφος ήταν ορθολογιστής και πρέπει να εξηγήσουμε τι είναι ο ορθολογισμός. Σωστά. Λοιπόν, όταν λέμε ορθολογισμός εννοούμε τη θεωρία η οποία έχει ως αφετηρία γνώσεων την λογική σκέψη. Γενικότερα οι ορθολογιστές βασίζουν τη γνώση τους για τον κόσμο στον ορθό λόγο και θεωρούν ότι θα είναι η πηγή για να αλλάξει ο άνθρωπος την ιστορία του. Πολύ ωραία. Παρ' όλα αυτά, ο Ντεκάρτ έχει γράψει και πολλά σημαντικά έργα, εκ των οποίων ένα είναι «Τα πάθη της ψυχής», ο λόγος περί της μεθόδου, στο οποίο κιόλας έγραψε την ομώνυμη φράση του «Σκέφτομαι, άρα υπάρχω», οι αρχές της φιλοσοφίας, και η ίδια η φράση «Το σκέφτομαι, άρα υπάρχω» αναλύθηκε περαιτέρω στο σημαντικότερο έργο του, στο Χασμί περί της πρώτης φιλοσοφίας. Το οποίο έργο ποιο ήταν το θέμα? Το θέμα του έργου αυτού ήταν η κατάρριψη ενός παλαιού φιλοσοφικού ρεύματος, του σχολαστικισμού, και η ανάδειξη ενός νέου. Με τον όρο σχολαστικισμό όμως τι εννοούμε? Ο σχολαστικισμός ήταν μια φιλοσοφική παράδοση που επηρεάσει τη φιλοσοφία του Μεσαίωνα και συνέδεε κάπως τις φιλοσοφικές μεθόδους με τη θεολογία. Αυτό σε γενικές γραμμές ήταν αυτή η παράδοση, την οποία ο Ντεκάρτ προσπαθούσε να καταρρύψει, γιατί θα ξεπερνούσε τις αδυναμίες και τα προβλήματά της. Και γενικότερα η απόδειξη της ύπαρξης του Θεού, που είναι και επίσης το θέμα του βιβλίου, θα γινόταν μέσω της λογικής. Είναι πολύ σημαντικό αυτό, γιατί ήταν και ορθολογιστής, όπως είπαμε και πριν. Όταν αναφερόμαστε στη φιλοσοφία στον όρο αποδείξη, ας πούμε, τι σημαίνει για κάποιον η απόδειξη? Στο συγκεκριμένο έργο οι αποδείξεις αφορούν οντολογικά επιχειρήματα που είχαν σκοπό να βρουν λύσεις σε ορισμένα φιλοσοφικά προβλήματα. Τα οποία ήταν η ύπαρξη του Θεού, πρόβλημα που θα αναλύσουμε και τώρα, η δυνατότητα ελευθερίας της βούλησης του ανθρώπου, η δυνατότητα του ανθρώπου για γνώση και η διαμάχη του καλού και του κακού που μας απασχολεί μέχρι και σήμερα. Τα οντολογικά επιχειρήματα, ωστόσο, έχουν μια συγκεκριμένη δομή, όπως ένα οποιοδήποτε επιχείρημα. Ποια είναι αυτή η δομή? Σωστά. Αρχικά να πούμε εδώ ότι το επιχείρημα
αποτελείται από προκείμενες και ένα συμπέρασμα. Το οποίο συμπέρασμα στην περίπτωση του Ντεκάρτ είναι ότι ο Θεός υπάρχει. Ακριβώς. Οι προκείμενες στο συμπέρασμα, οι προκείμενες στο επιχείρημα αυτό υποτίθεται ότι ανάγονται από κάποιες πηγές, όπως ας πούμε ο λόγος, πέρα από την παρατήρηση του κόσμου. Σε αυτό το σημείο πρέπει να σημειώσουμε κιόλας ότι είναι απριόρι προκείμενες και για όποιον δεν γνωρίζει. Η φράση απριόρι σημαίνει ότι είναι κάτι που προέρχεται ανεξάρτητα από την εμπειρία, κάτι που υπάρχει εκ των προτέρων. Και επομένως οι προκείμενες αυτές είναι αναλυτικές και αναγκαίες για να καταλήξουμε στο συμπέρασμα ότι ο Θεός υπάρχει. Όμως, το πρώτο οντολογικό επιχείρημα Δεν προτάθηκε από τον Ντεκάρτ. πολύ βριστά. Προτάθηκε από τον Άγιο Άνσελμο του Κάντερμπέρι τον 11ο αιώνα μετά Χριστόν. Το επιχείρημα αυτό διατυπώθηκε στο έργο του Προσλόγιον, Μάλιστα, στο οποίο συνάγει την ύπαρξη του Θεού από την έννοια όντως, το οποίο μεγαλύτερο όν δεν μπορεί να συλληφθεί. ο Άνσελμος υποστηρίζει λοιπόν σε αυτό το επιχείρημα ότι αν ένα τέτοιο «ον» δεν είναι δυνατόν να υπάρχει, τότε υπάρχει ένα άλλο μεγαλύτερο «ον» που μπορεί να συλληφθεί. Ακριβώς. Δηλαδή, Να το εξηγήσουμε και λίγο καλύτερα. ναι, λέει ότι αν ο Θεός δεν είναι το μέγιστο «ον» που συλλαμβάνουμε, τότε υπάρχει κάτι άλλο μεγαλύτερο από το Θεό. Και άρα αυτό μπορούμε να το συλλάβουμε. Ακριβώς. Αυτό ωστόσο είναι παράλογο Για τον Άνσελμο. για τον Άνσελμο, άρα το επιχείρημά του, αυτό που αναφέραμε τώρα, ισχύει. Άρα καταλήγουμε στο ότι ο Θεός υπάρχει. Ακριβώς. Για τον Άνσελμο. Για τον Άνσελμο. Όμως, το οντολογικό επιχείρημα του Ντεκάρτ είναι κάπως διαφορετικό, με περιεχόμενο ωστόσο την ύπαρξη του Θεού. Όπως αναφέραμε και πριν, ο Ντεκάρτ κάνει λόγο για το οντολογικό επιχείρημά του στο βιβλίο του «Στοχασμοί περί της πρώτης φιλοσοφίας» ή αλλιώς «Μεταφυσική στοχασμή», που ήταν και το magnum opus του. Που σε λατινικούς όρους σημαίνει ότι ήταν το σημαντικότερο έργο του. Ακριβώς. Και σε αυτό το έργο διατυπώνει δύο επιχειρήματα. Θα ήθελες να μας αναλύσεις τα επιχειρήματα αυτά? Λοιπόν, διατυπώνει ένα οντολογικό επιχείρημα, το οποίο το συναντάμε στον πέμπτο στοχασμό που αφορά την ύπαρξη του Θεού, και ένα ιδεολογικό, το οποίο διατυπώθηκε πρώτο σε σειρά και αφορά την ιδέα του Θεού. Δηλαδή, Όταν λέμε ιδέα Θεού, την ιδέα του Θεού, εννοούμε την πραγματικότητα της ιδέας του ότι ο Θεός υπάρχει. άρα πάμε τώρα κάπως να αναλύσουμε το ιδεολογικό επιχείρημα, το οποίο και αυτό, εφόσον είναι επιχείρημα, αποτελείται από κάποιες προκείμενες και ένα συμπέρασμα. Η πρώτη προκείμενη είναι ότι η ιδέα του Θεού πρέπει να έχει ένα αίτιο. Το αίτιο αυτό δεν μπορεί να είναι παρά ο ίδιος ο Θεός. Και ύστερα καταλήγει στο συμπέρασμα ότι σύμφωνα με την πρώτη και τη δεύτερη προκείμενη, ο Θεός υπάρχει. Ωραία. Άρα αυτό ήταν το ιδεολογικό επιχείρημά του. Αναφέρουμε λοιπόν τον πέμπτο και τον πρώτο στοχασμό του Ντεκάρτ. Θεωρώ ότι είναι πολύ σημαντικό αυτή τη στιγμή να αναφέρουμε και τον τρίτο στοχασμό του, που αφορά τη φράση του «σκέφτομαι, άρα υπάρχω». Στον τρίτο αυτό στοχασμό τι έχει κάνει ο Ντεκάρτ και έχει καταλήξει κάπως? Λοιπόν, ο Ντεκάρτ λοιπόν στο στοχασμό αυτόν έχει καταφέρει να ανακαλύψει αλλά και να βεβαιωθεί 100% για την ύπαρξή του ως σκέψης. Αυτό σημαίνει ότι είναι βέβαιος για τις σκέψεις του και μόνο. Δηλαδή έχει γνώση για την ύπαρξή του ως πεπερασμένου όντως. Ναι, και με τον όρο πεπερασμένος εννοούμε αυτό που έχει αρχή και τέλος σε αντίθεση με το άπειρο. Για το οποίο δεν γνωρίζουμε ούτε από πού προέρχεται, ούτε και πού καταλήγει, αν καταλήγει. Ακριβώς. Δεν μπορούμε να το ορίσουμε χωροχρονικά.
Άρα, ο Ντεκάρτ πλέον έχει γνώση για την ύπαρξή του ως πεπερασμένου όντος και ταυτόχρονα βρίσκει μέσα του Δύο ιδέες. δύο ιδέες. Ναι, δύο ιδέες. Και έτσι. Η πρώτη ιδέα είναι μιας άπειρης υπόστασης, που είναι αντίθετη με την πεπερασμένη υπόσταση που είπαμε και πριν. Και βρίσκει και άλλες ιδέες που απεικονίζουν σωματικά και άψυχα πράγματα. Ωστόσο, για αυτές τις ιδέες είναι αντίστοιχα σίγουρος όσο είναι με τις άπειρες ιδέες. Δεν είναι το ίδιο σίγουρος, τον διακατέχει μια βεβαιότητα για τις ιδέες των σωματικών και άψυχων πραγμάτων. Για ποιο λόγο όμως? Οι ιδέες των σωματικών πραγμάτων αλλά και των άλλων ανθρώπων μπορούν να συνδεθούν από τις ιδέες που έχει για τον ίδιο. Αυτό πίστευε ο Ντεκάρτ. Έχοντας αναλύσει λοιπόν τα πεπερασμένα, φτάνουμε στην ιδέα μιας άπειρης υπόστασης, την ιδέα ενός Θεού. Εντάξει, δεν φτάνουμε, αλλά πρέπει να αναλύσουμε και την ιδέα αυτής της άπειρης υπόστασης. Ακριβώς. Αυτή η άπειρη υπόσταση δεν μπορεί να προέρχεται από τον ίδιο. Γιατί? Γιατί ο ίδιος αποτελεί πεπερασμένο όν. Άρα προέρχεται από κάπου αλλού. Από πού όμως? Ο Ντεκάρτ αναφέρει ότι δια του ονόματος του Θεού εννοεί μία υπόσταση η οποία δημιούργησε τόσο τον ίδιο ως άνθρωπο, τόσο και ό,τι άλλο υπάρχει, αν υπάρχει κάτι. Ο Ντεκάρτ συμπεραίνει λοιπόν, σύμφωνα με τα προλεχθέντα του, ότι ο Θεός υπάρχει αναγκαία. Δηλαδή, καταλήγει σε αυτό το συμπέρασμα, διότι η ιδέα της υπόστασης του Θεού είναι μέσα του και προέρχεται από τον ίδιο και από το γεγονός ότι αποτελεί και ο ίδιος μια υπόσταση. Σε αυτό το σημείο πρέπει να αναφέρουμε την οντολογική διάκριση του Ντεκάρτ, που αφορά στον άνθρωπο και είναι η res extensa και η res cogitans. Και η res cogitans. Η res extensa είναι ακρισίτους εκτατό «ον» και η res cogitans ως σκέψη. Ο Ντεκάρτ, ο οποίος είναι ένα πεπερασμένο «ον», δεν θα είχε την ιδέα μιας άπειρης υπόστασης αν δεν είχε τοποθετηθεί μέσα του από κάποια άλλη υπόσταση η οποία είναι αληθινά άπειρη. Εκτός από το ιδεολογικό επιχείρημα, ο Ντεκάρτ αναφέρει και ένα οντολογικό επιχείρημα, για το οποίο κάναμε λόγο προηγουμένως. Το οντολογικό αυτό επιχείρημα, όπως κάθε επιχείρημα, έχει προκείμενες και συμπέρασμα. Θέλεις να μας το αναλύσεις? Εννοείται. Η πρώτη προκείμενη του επιχειρήματος αυτού είναι ότι ο Θεός κατέχει όλες τις τελειότητες. Η ύπαρξη, δεύτερη προκείμενη, είναι μία τελειότητα και επομένως ο Θεός υπάρχει. Στην ανάλυση που κάναμε πριν για το ιδεολογικό επιχείρημα του Ντεκάρτ, καταλήξαμε στο ότι ο Θεός αποδεικνύεται στη βάση του ότι μπορούμε να σκεφτούμε. Μπορούμε να σκεφτούμε δηλαδή κάτι άπειρο, παντοδύναμο και πανάγαθο «ον». Αυτά λοιπόν είναι κατηγορήματα τα οποία δεν φέρει ο άνθρωπος. Και έτσι ο Ντεκάρτ υποθέτει ότι προέρχονται από κάπου αλλού, από τον Θεό. Ωστόσο, το οντολογικό επιχείρημα προσδίδει και το κατηγόρημα της ύπαρξης, το οποίο μπορεί να αντιληφθεί και ο άνθρωπος ως υπόσταση και άρα καταλήγει στο συμπέρασμα ότι ο Θεός υπάρχει. Με τα δύο αυτά επιχειρήματα ο Ντεκάρτ, το ιδεολογικό και το οντολογικό που αναλύσαμε πριν, βρίσκει μια γέφυρα μεταξύ των νοητικών καταστάσεων του υποκειμένου και των περιεχομένων τους, δηλαδή των αισθητηριακών δεδομένων που λαμβάνουμε από τα εξωτερικά πράγματα. Είναι
διανοητικές καταστάσεις είναι το res cogitans που αναφέραμε πριν και τα δεδομένα που λαμβάνουμε από τα εξωτερικά πράγματα είναι το res extensa. Επομένως, αφού ο Θεός υπάρχει, δεν μας εξαπατά κάποιος κακός δαίμονας για την ύπαρξη των εξωτερικών πραγμάτων, επομένως και τα εξωτερικά πράγματα υπάρχουν. Ή ο Θεός είναι αυτός που εγγυάται τη σύνδεση νου και ύλης. Όπως το λέγαμε αλλιώς, τη σύνδεση res cogitans και res extensa. Και κάπως έτσι το πρώτο επεισόδιο του podcast μας ήρθε στο τέλος του. Και έχουμε κρατήσει κάποιες ερωτήσεις για εσάς που μας παρακολουθήσατε και μας αφιερώσατε το χρόνο σας. Θεωρείτε ότι μπορούμε να αποδείξουμε την ύπαρξη του Θεού μόνο με τη σκέψη μας, δηλαδή χωρίς κάποια συμβολή της εμπειρίας ή της παρατήρησης? Τώρα, για αυτούς που ασχολούνται έτσι λίγο παραπάνω με τη φιλοσοφία και έχουν έρθει σε επαφή με τη λογική, τον κλάδο της φιλοσοφίας βασικά, η λογική, τα επιχειρήματα αυτά του Ντεκάρτ είναι έγκυρα και ορθά με βάση τους νόμους και τις μεθόδους της λογικής? Και για το τέλος, μια πιο γενική ερώτηση, αλλά εξίσου σημαντική. Πιστήκατε για την ύπαρξη του Θεού?